Σταμάτησε. Το έχει πάρει και το ευχαριστιέται. Αυτά δεν γίνονται. Εύχομαι. Τότε θα φύγει και θα πάρει δρόμο. Αυτά δεν γίνονται. Έλα τώρα τι θα παίξουμε. Θα παίξουμε τώρα, τι φοβάσαι. Περίμενε όμως. Τώρα όμως εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό που κάνει ο Φάνης. Πάρε εδώ. Πάρε εδώ που είναι στεγνά τα χέρια σου. Τραβά τι έξω. Πήγαινε πιο έξω εσύ. Σιγά σιγά φάει. Σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται, δεν φέρνεις. Τραβά και μέσα, τραβά και. Μην φοβάσαι. Θα σου δώσει δικαίωμα μόνο του, μη στεναχωριέσαι. Έχω και την απόχεια από εκεί, Μην φοβάσαι. Άμα σου πάρει, έλα μου. Εντάξει, περίμενε να δούμε. Δεν φοβάσαι άμα σου πάρει, έτσι. Τι να τον κάνω. Εδώ είναι όμως και η πετονιά η άλλη, Δεν πειράζει. Κοίτα, δεν μιλάει καθόλου, κοίτα αφοσίωση. Άμα σου πάρει, έτσι, Τι διάλογο, τόση ώρα δεν έχει πάρει, τι είναι. Θα δεις, θα φεύγουν όλα στον αέρα. Να, κάτι θα φύγει, σιγά σιγά. Πέσει άλλη κάτω. Μάζες. Είναι έξω τώρα, άστε εκεί και μη εκεί. Σε μην κάνω καμία μαλακία. Οπα. Ωραία πράγματα. Σιγά σιγά Πανούλη. Όταν και μέσα. Κάτσε να δεις τίποτα αφού, άμα δεν δω φως τι να φωτίσουμε. Γιατί το παντανάκι εδώ δεν μιλάει καθόλου. Δεν βγάζει άκρα καθόλου. Σιμουδιά δεν βγάζει. Κάπου θα το φελώ. Κάτι έρχεται, κάτι έρχεται. Σιγά σιγά τώρα, από έτσι και πέτες, Για να δούμε εκεί. Σιγά σιγά. Δεν τραβάς, όπως πάει, δεν τραβάς εσύ, έτσι. Δεν τραβάς. Έλα, λίτσα είναι, λίτσα είναι. Λίτσα είναι. Πρόσεχε τώρα, έτσι. Τι έγινε με τα αδερφέ, θες να κάνεις εσύ τη δουλειά σου. Λοιπόν, σιγά σιγά, σιγά, μην φοβάσαι, μην φοβάσαι. Φανή, δεν το, εκεί, σιγά σιγά, σιγά σιγά. Εκεί, μπράβο αγόρι μου, σιγά σιγά, μαθαίνεις. Τι να σε κάνω. Σιγά σιγά, δεν φοβάσαι. Πάμε, δεν φοβάσαι, δεν είναι τέτοιο. Λίτσα είναι ρε. Είναι άγριο. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Πάει με το νιά, δεν πειράζει, σ' άρεσε εσύ. Σ' άρεσε εσύ. Έγινε και αυτό, έτσι. Έγινε και αυτό. Τι έγινε, τι φοβάσαι, σιγά σιγά να κουραστεί. Τι έγινε, τι ήταν. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Πάμε σιγά σιγά, έτσι. Σιγά σιγά, μη σου βραχώσει. Εκεί, πάμε, φέρ' το σιγά σιγά. Μη σου πάρει, πάρ' το, δώσ' του σιγά σιγά. Δώσ' του, μην κάνεις κάτι. Μην κάνεις κάτι εσύ ακόμα. Περίμενε, απ' έξω είναι, μην κάνεις κάτι, δώσ' του. Περίμενε, είναι τσαλουκαλωμένο, περίμενε. Πάμε. Φάνη, εσύ θα το πας στην απόχη, δεν θα πάει την απόχη εκεί. Πήγαινε, σιγά σιγά, μην φοβάσαι. Άσε, θα σκάσει κάτι, μη σου βραχώσει. Γιώργο, με αυτά δεν πας μπροστά πίσω, μεγάλο στην εικόνα. Δεν ξέρω τώρα, μην το χάσουμε το ψάρι, μην το ζωρίσεις το ψάρι εκεί. Ευτυχώς μπήκε μόνο του μέσα. Σιγά μη σπάει εκεί, μπράβο. Ναι, λίτσα. Ψυχούλα! Μαλάκα. Πήγαμε μπροστά το ψάρι, πάρ' το αγκαλιά τώρα ο άνθρωπος εκεί. Ευχαριστούμε αδερφέ. Τα κορίτσια. Αυτά τα εργαλεία που μας τώρα. Μαλάκα που ήρθε μια φορά στη θάλασσα και σου κάτσε ψάρι. Και του ψάρι μαλάκα, έτσι. Καλούλι είναι, έτσι.
Τι γούλα μου όμορφη θα. Του έδωσε, το κατάπιε. Του δύο γκολ. Ευχαριστήθηκε η ψυχή. Έλα, θα της δώσει φιλί. Κοίτα. Μαλάκα να σε δει η γυναίκα θα σου πω εγώ. Άλλος αυτός. Καλώς τα. Τι έχει γίνει εδώ τώρα. Πάνε, έχουν φύγει πετονιές. Παραπόταμοι. Δοξάστε με. Λοιπόν, το μπλε. Εντάξει, το κλείνουμε. Το κλείνεις τώρα, ναι. Τώρα είναι εργαλείο αυτό. Θα βγάλεις και φωτογραφία. Τι πατάω, το μεσαίο? Για φωτογραφία. Όχι, για να το κλείσω. Αυτό που πατάς για τέτοιο. Είμαι λετσάσο. Περίμενε τώρα, εδώ είναι αυτή. Μην πατήσουμε